μέσα από το φάουλ του Πρέπελιτς. Μέσα σε πανδαιμόνιο και σε αποδοκιμασίες από ίσως και παραπάνω από 4.000 Σλοβαίνους πια στο γήπεδο. Μισή ώρα είναι το Ζάγκρεμπ από τα σύνορα Κροατίας-Σλοβενίας. Καθημερινά γίνεται αυτή η δουλειά. Ό,τι ώρα και να παίζει η Σλοβενία έχει πολύ κόσμο στο γήπεδο. 6 στις 6 από τον Λίρα 100. Νίκ Καλάθι που φτάνει τους 12 και η διαφορά στους 9. Πρέπελιτς για 3. Κουφός στο rebound. Σήμερα τα βάζει ο Μπλάζιτς. Δεν γίνεται να τα βάζουν όλοι. Ο Πρέπελιτς που σουτάρει στην διοργάνωση με 62% στο τρίποντο. Σήμερα έχει 0. Ο Ζήσης στο πρόσωπο του Σλόκαρ με τα 2-6. Η διαφορά στους 11 μετά από πάρα πολλή ώρα. 75-64 time out. Εμείς κάνουμε το παιχνίδι και στο φετινό Ευρωμπάσκετ. Πάμε στοίχημα στις συναρπαστικές μάχες της εθνικής μας ομάδας σε όλους τους αγώνες της διοργάνωσης και με επιπλέον ειδικά στοιχήματα. Πάμε στοίχημα. Συν και η μέρα σου αλλάζει. Ζήσε το νέο Symphony ST200. Συν το σκούτερ σήμερα. Στη Μεσόγειο, παιχνίδι με τις γεύσεις κάνει η φύση. Νέα Elite Crackers μεσογειακά με θαλασσινό αλάτι και μαύρο πιπέρι. Η φυσική μας απόδραση. Μην αργείς. Για ό,τι κι αν χρειαστείς, πάρε στο... 11-8-8-8 Σούπερ αριθμός. Αρένα Ζάγκρεμπ 4 και 11 για το τέλος. Ελλάδα-Σλοβενία 75-64 με ένα μικρό σερί. 13-4 της ελληνικής ομάδας στα τελευταία 3 λεπτά. Σε ζωντανή μετάδοση από τον Αντένα και προσφορά από τον ΟΠΑΠ. Πάμε στοίχημα live κάθε λεπτό στις συναρπαστικές μάχες της εθνικής ομάδας με επιπλέον ειδικά στοιχήματα. Νέο πρόσωπο για την Σλοβενία ο Κλόμπουτσαρ. Μπάλαζιτς. Ντράγκιτς με αντίπαλο τον Καλάθι. Εναντίον όλων 75-66 από τον Ντράγκιτς που φτάνει τους 14 και παίρνει τη σκητάλη από τον Μπλάζιτς που κάθεται στον πάγκο. Εδώ παραλίγο να κλέψουν οι Σλοβαίνοι. Διορθώνει ο Ζήσης για τον Καλάθι και περνάμε και εντός χρόνου το κέντρο. Καλάθης για τον Κουφό. Εύκολο καλάθι από τον Κώστα Κουφό. Οι δυο τους γνωρίζονται καλά. Ήταν συμπαίκτες πέρσι στο Memphis. 77-66 η ελληνική ομάδα σπάει με άνεση την πίεση των Σλοβαίνων. Βρίσκεται στο μείον 11. Ο Σπανούλης είναι έτοιμος να επιστρέψει. Φάουλ από τον Καλάθι. Στέλνει τον Ντράγκιτς στις βολές. 3 και 18 για το τέλος. Είμαστε στο συν 11. Έχουμε πετύχει 77 πόντους με μέσο όρο στο τουρνουά 78. Έχουμε δεχθεί 66 με μέσο όρο 67. Είμαστε στα νούμερά μας από εδώ και πέρα. Νομίζω ότι αν περάσουμε τους 85 που υπάρχει χρόνος γι' αυτό, δύσκολα θα απειληθούμε. Πολύ περισσότερο από την ώρα που ο Ντράγκιτς έχει μία στις 4 βολές. Δύο στις 5, 77-67. Και τώρα ο Σπανούλης που πήρε τη θέση του Σλούκα. Ο Σλούκας πάει στη γραμματεία. Υποθέτω ότι ο Κατσικάρης θα βάζει στην επίθεση το Σπανούλη και στην άμυνα το Σλούκα σε αυτό το τελευταίο διάστημα. Ο Σπανούλης με τον Σλόκαρ. Αφύλακτος στη γωνία ο Ζήσης. Τελειώνει το μάτς, για να δούμε. 80-67 με μία βόμβα του Ζήση σε ανύποπτο σημείο. Και time out από τον Σντόβτς. Κορίτσια, ο Ηρακλής. Τι κούκλος είναι αυτός. Καλή, τι κάνει εκεί. Ηρακλής είναι ό,τι θέλει κάνει. Τρώει το μόλτο. Ποιο?
Αυτό με την ακόμα πιο πλούσια γεύση φουντουκιού. Αυτό που δεν έχει συντηρητικά. Πιο πλούσια γεύση. Χωρίς συντηρητικά. Πιο πλούσια γεύση. Χωρίς συντηρητικά. Πιο πλούσια γεύση. Χωρίς συντηρητικά. Με τόσο γεμάτη, ακόμα πιο πλούσια γεύση και χωρίς συντηρητικά, το Μόλτο ξαναγράφει την ιστορία. Ο Νίκος Ζήσης είναι ο X-Factor, επιτρέψτε μου, του σημερινού αγώνα. Όπως ήταν και χτες με τους 11 πόντους επί της Γεωργίας, όπως ήταν και με την Κροατία με τα 3-4 δίποντα όταν μπήκε στο παιχνίδι. Σήμερα έχει 10 πόντους, η ελληνική ομάδα έχει 5 παίχτες με διψήφιο αριθμό πόντων. 11 Μπουρούσης, 10 Ζήσης, 17 Σπανούλης, 12 Καλάθης, 10 Κουφός, 16 Πρίντεζης. Ο Ζήσης έχει 4 στα 5 σούτ, αλλά έχει το κρίσιμο τρίποντο που εκτοξεύει τη διαφορά μετά από σχεδόν ένα ημίχρονο στους 13, 3 λεπτά πριν το τέλος, και ασφαλώς θέτει γερά θεμέλια για την νίκη της ελληνικής ομάδας και κατά συνέπεια την πρώτη θέση στο γκρουπ του Ζάγκρεπ. Τώρα χρειάζεται συγκέντρωση και κυρίως καλή συνεργασία στην άμυνα. Ο Μπλάζιτς επέστρεψε για τους Σλοβαίνους, που με εξαίρεση το Σλόκαρ έχουν 4 σουτέρ στο γήπεδο. Ντράγκιτς, Πρέπελιτς, Κλόμπουτσαρ και τον Μπλάζιτς βέβαια. Πρέπελιτς εναντίον όλων για τον Ντράγκιτς. Πάρε βάλε, 80-69. Επιθετικό φάουλ στον Σλούκα δίνουν οι διαιτητές από την προσπάθεια του Πρέπελιτς. Βλέπετε εδώ τον Σλούκα που μαζί με το Ζήση και το Σπανούλη είναι στο παιχνίδι, στην περιφέρεια της ελληνικής ομάδας. Κοιτάξτε εδώ την καθαρή παράβαση του Σλούκα που έσπρωξε τον αντίπαλό του. Σήκωσε τον Αντετοκούμπο τώρα ο Κατσικάρης, ο Αντετοκούμπο που έχει 3 φάουλ μέχρι στιγμής. Ντράγκιτς, Σλόκαρ και πάλι ο Ντράγκιτς για 3. 80-72 με 5 συνδεχόμενους πόντους του Ντράγκιτς που φτάνει τους 22. 49 από τους 72 από τον Μπλάζιτς και τον Ντράγκιτς. Με τους Σλοβαίνους να έχουν 7 στα 18 τρίποντα. Σπανούλης. Ο Κλόμπουτσαρ κάνει φάουλ. Έχει δίκιο ο Λαμόνικα. Και αν δεν ήταν φάουλ ήταν φλόπινγκ, γιατί θα δείτε στο replay πως προσπάθησε να εκμεύσει. Λανθασμένη απόφαση από τους διαιτητές. Κοιτάξτε τον Κλόμπουτσαρ πως παίρνει θέση. Όχι βέβαια πως ορίζουν οι κανονισμοί απέναντι στο Σπανούλη που θα πάει στις βολές. Τώρα πρέπει να βάλουμε τις βολές για να πάμε και πάλι στους 10. Απομένουν 2 λεπτά για το τέλος. Πρώτη εύστοχη βολή του Σπανούλη στο παιχνίδι και 18 οι πόντοι του. Και τώρα 19 ο Κιλ Μπιλ τη σωστή στιγμή βρίσκει τον δρόμο προς το αντίπαλο καλάθι. 82-72. Μπήκαμε στο τελευταίο δίλεπτο. Οι Σλοβαίνοι είναι αυτοί που βιάζονται τώρα. Ο Κλόμπουτσαρ. Γυρίσαμε στην άμυνα. Ο Μπλάζιτς με τον Κουφό. Θα χάσει επιτέλους ένα καλάθι. Και ίσως η πιο εύκολη προσπάθειά του στο παιχνίδι. Η κατοχή παραμένει για τους Σλοβαίνους με 14 δευτερόλεπτα. Αλλά μη τι άλλο, η ελληνική ομάδα έχει μια ακόμα ευκαιρία να παίξει καλή άμυνα και να κρατήσει αυτό το συν 10. Ντράγκιτς με τον καλάθι. Ντράγκιτς με καλάθι και με Ζήση. Δύσκολη προσπάθεια. Η μπάλα στα χέρια του Ζήση. Πράγματι αποτελεσματική αυτή η άμυνα. Καθοριστική για την ελληνική ομάδα. Δεν χρειάζεται να βιαστούμε τώρα. Παίζουμε και με το χρονόμετρο. 1 και 27 για το τέλος. 82-72. Ο Ζήσης με τον Κουφό. Και αντίπαλο τον Μπλάζιτς. Ζήσης για 3. Rebound από τον Πρέπελιτς. 60-75 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ντράγκιτς με τον Κουφό. Αμήνεται πολύ ψηλά και αποτελεσματικά. Ο Σπανούλης τώρα. Λογικά το μάτς αυτό δεν γυρίζει. Ο Σπανούλης με τον Κλόμπουτσαρ. Για να δούμε. Οι Σλοβαίνοι δεν κάνουν φάουλ. Και ο Σπανούλης καλά κάνει και ροκανίζει το χρόνο. Με τον Κουφό 8 δευτερόλεπτα τώρα. Ο Σπανούλης για την ελληνική ομάδα από την παρέμβαση του Κλόμπουτσαρ. Δείχνει ο Λαμόνικα. Ο Χιμένεθ επιμένει ότι η κατοχή είναι για τους Σλοβαίνους. Βλέπετε εδώ
το debate, για να είμαστε και στο κλίμα των ημερών των δύο παικτών για την κατοχή που δίνεται τελικά στους Σλοβαίνους. Για να δούμε. Η μπάλα είναι για τους Σλοβαίνους, έχουν δίκιο οι διαιτητές. Λάζιτς με τον Αντετοκούμπο. 45 δευτερόλεπτα, είμαστε στο συν 10. Ο Κουφός πρέπει να βγει γιατί ο Μπλάτζιτς δεν διστάζει και το κάνει. Ο Κουφός αλλοιώνει την προσπάθεια. Έξυπνη ενέργεια, φάουλ από τον Ντράγκιτς. Θα πάει στις βολές ο Αντετοκούμπο. Νομίζω ότι κάπου εδώ τελειώνει το έργο. Οι Σλοβαίνοι είναι φιλότιμοι, είναι άξιοι θαυμασμού γιατί παίζουν πολύ καλύτερα από την συνολική τους ποιότητα. Είναι μαχητικοί, είναι πεισματάριδες, κουβαλάνε κουλτούρα, αλλά νομίζω ότι σήμερα, όσο κακή και αν ήταν η ελληνική ομάδα στην τρίτη περίοδο, ήδη στην τέταρτη προηγείται με 20-19 στο σκορ, στο επιμέρους σκορ. Ο Ντράγκιτς φεύγει, μπαίνει στη θέση του ο Μπάλασιτς. Προφανώς είναι μία ένδειξη ότι και ο Σντόβτς έχει πάρει απόφαση ότι η Σλοβενία είναι τρίτη σε αυτό τον όμιλο, γιατί έχει χάσει και από την Κροατία στην πρεμιέρα. Ο Αντετοκούμπο ανεβάζει τη διαφορά στους 11. Η πόντη του είναι 3. Rebound από τον Πρέπελιτς. Η ελληνική ομάδα έχει 14 στις 22 βολές. Κλόμπουτσαρ για τον Μπάλαζιτς και πάλι ο Κλόμπουτσαρ. Ο Κουφός βγαίνει για να αποτρέψει μακρινό σουτ, αλλοιώνει την προσπάθεια του Κλόμπουτσαρ. Είναι πραγματική κολόνα κάτω από το ελληνικό καλάθι. Ο Κουφός σκεπάζει πολλές φορές τη στεφάνη με τα τεράστια χέρια του και τον όγκο του. Και έχει ήδη και 2 μπλοκ στο παιχνίδι. Ο Κλόμπουτσαρ για τον Πρέπελιτς. Rebound πολύ ψηλά από τον Αντετοκούμπο. Η ελληνική ομάδα είναι πρώτη στο Ζάγκρεπ, ασφαλώς. Επιτυγχάνει τον αντικειμενικό του σκοπό. Προηγείται 83-72. Ο Σπανούλης υποτικά δεν κάνει επίθεση. Και βλέπετε τους Έλληνες με πραγματικά φύλαθλο τρόπο να τελειώνουν το παιχνίδι κερδίζοντας 83-72. 4-4 για την εθνική. Η καλύτερη δυνατή συγκομιδή σε αυτό εδώ το τουρνουά του Ζάγκρεπ, σε μια γούρικη πόλη όπως εξελίσσεται, σε μια γούρικη χώρα, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε και εκείνο το εκπληκτικό χρυσό μετάλλιο στους Μεσογειακούς του 79 απέναντι στην πανίσχυρη Ιουγκοσλαβία, ενωμένη τότε με εκείνη τη φοβερή ομάδα του Κώστα Πετρόπουλου, για να μην ξεχνούμε και τους μεγάλους στάρ που έχει αναδείξει στο παρελθόν το ελληνικό μπάσκετ, την ομάδα του Ντουξάιρ τότε. Η Ελλάδα έχει 4-4, είναι πρώτη. Στο Ζάγκρεπ πήρε το 89 το ασημένιο μετάλλιο πίσω από την μεγάλη Ιουγκοσλαβία. 83-72 νίκησε την Σλοβενία, νίκησε και την Κροατία για πρώτη φορά μέσα στο σπίτι της και ουσιαστικά τώρα πια έχει την υποχρέωση της Ολλανδίας αύριο το βράδυ στις 10 απευθείας από τον Αντένα το ταξίδι της επόμενης μέρας στο Λιλ και αναμένει τι θα γίνει πια στους υπόλοιπους ομίλους, γιατί εκεί γίνεται ένας πραγματικός χαμός προκειμένου να δει με ποιον θα παίξει στους 16 από τον όμιλο της Ρήγας και με ποιον θα παίξει στους 8 από τον όμιλο του Βερολίνου. Μια και έχουμε χρόνο μέχρι να πάμε στην ζωντανή συνέντευξη, να σας πω ότι μέχρι στιγμής η Σερβία νίκησε στο Βερολίνο την Τουρκία 91-72. Όλα θα κρυθούν την τελευταία μέρα στο παιχνίδι Ιταλίας-Σερβίας για τον όμιλο εκείνο. Επίσης στο Μομπελιέ η Φιλανδία συνέτριψε 88-59 τη Βοσνία και περνάει στους 16, ενώ στην Ρήγα η Τσεχία νίκησε 66-64 το Βέλγιο σε έναν όμιλο πραγματικό μπάχαλο, με όλους να χάνουν και όλους να κερδίζουν, με Λιθουανία, Λετονία, Βέλγιο, Τσεχία και την Ουκρανία ακόμα